Η Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθόσφαιρας βράβευσε χθες βράδυ τις ομάδες και τους αθλητές που διακρίθηκαν για τις επιδόσεις τους στην σεζόν που ολοκληρώθηκε. Η οικογένεια της Καλαθόσφαιρας βράβευσε χθες τους κορυφαίους της χρονιάς που πέρασε και ξεχώρισαν για το ήθος και τις αγωνιστικές τους επιδόσεις. Την εκτίμησή τους σε όλους αυτούς που συμμετείχαν στα πρωταθλήματα ΟΠΑΠ της αγωνιστικής περίοδου που ολοκληρώθηκε, εξέφρασε ο πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας Γιώργος Χρυσοστόμου. Δεν έχει σημασία εάν υπάρχει στο καλάθι. Αρκεί να καταφέρουμε ακόμα ένας νέος να πει στο γήπεδο. Ασχοληθεί με τον αθλητισμό, ασχοληθεί με την Καλαθόσφαιρα. Ως πηγή χαράς, δικαίωσης αλλά και ισχυροκίνητρων εντατικοποίησης των κοινών προσπαθειών χαρακτήρισε τις επιτυχίες των αθλητών ο πρόεδρος του ΚΟΑ Πάμπος Τηλιανού. Η ιδέα που εφαγωνίζεσαι πρέπει να είναι διάχυτη στον τρόπο που όλοι λειτουργούμε στον χώρο του αθλητισμού. Το παρόν του στις βραβεύσεις έδωσε και ο πρόεδρος της ΚΟΕ Ουράνιος Ιωαννίδης. Να μην προβάλλουμε μόνο τον εαυτό μας. Η νίκη ανάγκη σε όλη την ομάδα. Λέω λοιπόν, την ζωή μας με κανόνες. Μεταξύ άλλων βραβεύτηκαν η πρωταθλήτρια ομάδα αντρών της ΕΘΑ, ο προπονητής Τόνης Κωνσταντινίδης ως ο κορυφαίος προπονητής της χρονιάς, η κυπελούχος ομάδα αντρών του Κεραυνού, ο Ιάκωβος Παντελίος καλύτερος Κύπριος καλαθοσφαιριστής και ο Στέφανος Ηλιάδης ως καλύτερος έφηβος. Στις γυναίκες η ομάδα της ΑΕΛ βραβεύτηκε για τον τίτλο της πρωταθλήτριας και της κυπελούχου. Καλύτερη Κύπρια καλαθοσφαιρίστρια αναδείχθηκε η Μικάελα Βεντζέγκοβα που αγωνίζεται στον Κεραυνό και κορυφαία νεάνιδα η Άνθια Παπαδούρη της ΑΕΛ.